Πάντα είχαμε λουλούδια σπίτι μας. Ποτέ μου δεν τα πρόσεξα. Τώρα μονάχα βλέπω τι θαυμάσια, τι υπέροχα που είναι. Ζορζ, παλιόφιλε Ζορζ. Να πάω σου ξουρίσω το γρασίδι. Εσύ είσαι τυχερός άνθρωπος, Άρνολντ. Έχεις ολόκληρη τη ζωή μπροστά σου. Ξύπνα, Άρνολντ. Ξύπνα, παιδί μου, νιώσε ζωντανός. Σήκω να δεις την ομορφιά που υπάρχει γύρω σου. Καταλαβαίνεις θέλω να πω, Βέβαια, πώς. Μα γι' αυτό πίνω κι εγώ όσο με βαστάνε όρθιο τα πόδια μου. Πού να βρεθεί βλέψου ίσχυ στον άλλον κόσμο. Δεν μου λες, Ζορζ, φίλε μου. Είσαι απολύτως βέβαιος πως δεν μπορώ να κάνω εγώ τίποτα για σένα. Ναι, όλα εντάξει. Εντάξει, αγόρι μου. Και αν κατάφερα μάλιστα να σου μεταδώσω λίγη από τη λαχτάρα για τη ζωή που νιώθω τώρα, άντε, θα φύγω ευχαριστημένος κιόλα. Αχ, πού να πάρει ο διάολος να πάρει, Ζορζ. Εσύ φεύγεις πολεμώντας σαν παλικάρι κι εγώ δεν μπορώ να σου φανώ χρήσιμο στο παραμικρό. Κι όμως κάτι θα κάνω. Θα πάω σου ξουρίσω το γρασίδι και σου ορκίζομαι στη ζωή της Ρουθ πως όσο ζω και μπορώ να παίρνω τα πόδια μου, πάντα θα υπάρχει πρασινάδα ξουρισμένη στην αυλή σου. Τζορτζ! Ναι. Τζορτζ, με βοηθάς, σε παρακαλώ. Και βέβαια, ποτέ μου δεν κατάφερα να κουμπώσω το κλίπ αυτού του κολλιέ. Αχ, Θεέ μου, τι όμορφη που είσαι σήμερα, Τζουδί μου. Ναι. Πολύ όμορφη, σε αγάπη. Και ωραίο φουστανάκι. Καινούριο είναι, με γεια σου. Καλέ, τι καινούριο, αυτό είναι παμπάλαιο, δεν το θυμάσαι. Το είχα γράψει πέρσι για το χορό του Φιλόπτου Οχταμίου. Αυτό είναι. Ναι, πώς φαίνεται. Πολύ ωραίο είναι, παιδάκι. Εντάξει, πολύ ωραίο, ναι. Μονάχα, παιδί μου, δεν νομίζω πως το δεκόλτε πέφτει λίγο χαμηλά. Τι είναι αυτό το πράγμα. Περίεργο. Όταν το πρωτοφόρησα, θυμάμαι ότι σου άρεσε. Ναι, αλλά τότε ο χορός δινόταν για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Τζορτζ, να έχω ένα τσιγάρο. Και βέβαια, αγάπη μου. Δεν μου λες, ο Μπέρτ δεν κατέβηκε ακόμα. Όχι, τι γίνεται. Είμαι βέβαιος πως δεν θα αργήσει. Κρίμα, Τζορτζ. Πολύ θα το ήθελα να έρθεις κι εσύ μαζί μας στο χορό. Κι εγώ θα το ήθελα, αγάπη μου, αλλά δεν με αφήνει αυτό ο καταραμένος πόνος στο στήθος. Μα νιώθω τύψεις που θα φύγω και θα σε αφήσω εδώ όλο μόναχο. Μη στενοχωριέσαι για μένα, εγώ αισθάνομαι περίφημα. Ναι, τότε γιατί δεν έρχεσαι κι εσύ μαζί μας στο χώρο. Θέλω να πω δηλαδή ότι αισθάνομαι περίφημα για να μείνω σπίτι. Να βγούμε όμως έξω νυχτιάτικα με αυτό το κρύο δεν κάνει. Τζορτζ, όπως νομίζεις. Είμαι βέβαιος πως θα διασκεδάσετε πολύ. Και στοιχηματίζω πως ο Μπέρτ θα είναι και σπουδαίος χορευτής. Α, ναι. Άλλωστε, σ' όλα του είναι σπουδαίο αυτό το παιδί. Ναι, είναι πολύ γοητευτικός. Μόνο γοητευτικός. Τι είναι αυτό που λες, αστιεύεσαι. Εγώ νομίζω πως είναι ο ιδεώδης σύντροφος για μια γυναίκα. Α, ναι, βέβαια. Ναι, βέβαια. Δεν ξέρω, Τζουτζί, μάλιστα μου φαίνεται πως του αρέσεις κιόλα. Και εμένα μου αρέσει. Πολύ χαίρομαι που το ακούω. Στοιχηματίζω πως εσείς οι δύο είσαστε πλασμένοι ο ένας για τον άλλο. Τζορτζ. Ναι. Θα σε ρωτήσω κάτι, αλλά θέλω να μου απαντήσεις ειλικρινά. Τι πράγμα. Δεν μου λες, σε παρακαλώ. Δεν σε πειράζει καθόλου που ο Μπέρτ και εγώ βγαίνουμε τόσο συχνά μόνοι μας έξω? Συχνά? Μα δηλαδή τι συχνά? Ούτε το πρόσεξα καν. Μπα, γιατί να με πειράξεις σε χλαμάρες. Περίεργο. Μιλάς σαν να μην είσαι ο εαυτός σου. Ως τώρα, όσες φορές ένας άντρας με πρόσχε κάπως περισσότερο, μου δείχνε κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γινώσουν έξω φρανών από τη ζήλια σου. Άλλωστε, από τότε που σε ξέρω, πάντα τέτοιος ήσουν, να ζηλιάρης. Εγώ ζηλιάρης. Γελάσω. Ναι. Αν δεν είσαι ζηλιάρης, τότε γιατί έγινες έξω φρανών στο τελευταίο πάρτι? Στο σπίτι των Γκέλλερ. Μόνο και μόνο γιατί ο καημένος ο Λάρη με βοήθησε να φοράσω το παλτό μου. Διότι ο κύριος Λάρης δεν ήθελε να σου φορέσει το παλτό σου, ήθελε να μου το φορέσει εμένα, κυρία μου, το ξέρεις. Βλέπεις. Τι σου έλεγα. Είχε ζηλέψει. Άλλο τώρα. Ναι, αλλά δεν έχουν περάσει ούτε 3 μήνες από τότε. Τι μπορεί να μεσολάβησε? Ορίμασα, σαν ένα χλάδι. Ώστε έτσι. Έλα εδώ, μη φεύγεις. Έλα εδώ και κοίταξε με στα μάτια. Σε κοιτάω, ορίστε. Λοιπόν, θέλω να μου πεις γιατί το κάνεις αυτό. Ποιο αυτό, δεν καταλαβαίνω. Νομίζω ότι δεν το πρόσεξα. Γιατί 2 μέρες τώρα κάνεις το παν για να με ρίξεις την αγκαλιά του Μπέρτ? Τζούτι, δεν τράπεζε, τι είναι αυτά που λες. Επειδή δεν αισθάνομαι αρκετά καλά να βγω μαζί σας έξω, μην σας χαλάσω τη διάθεση. Μα Χριστέ μου, τώρα όσες φορές δεν αισθανόσουν καλά, μου τι χαλούσες τη διάθεση. Και ούτε με σκεπτόσουν καθόλου. Τι άλλαξε λοιπόν, Τζορτζ? Παίρνει σε παρακαλώ τι. Τι θες να αλλάξει, τίποτα δεν άλλαξε. Εκεί όμως, Τζορτζ, κάτι άλλαξε. Εσύ άλλαξε εντελώς τη συμπεριφορά σου απέναντί μου. Και από ό,τι μπορώ να καταλάβω, μόνο μια εξήγηση υπάρχει. Ποια? Υπάρχει μια άλλη γυναίκα. Τι? Ναι. Ναι, δεν έχω καμία αμφιβολία γι' αυτό. Δεν μου λες, σε παρακαλώ. Πού γυρίζεις τις νύχτες που με στέλνεις εμένα έξω με τον Μπέρτ? Άκουσε, Τζούτι, μου κάνεις μεγάλο λάθος. Δηλαδή, ο δρόμος που πήρες είναι εντελώς τραβός εσύ. Αλλού το πας. Εκείνο όμως που δεν μπορώ να καταλάβω είναι το γιατί. Γιατί, Τζορτζ, πες μου. Μήπως με βαρέθηκες? Ομολόγησε, αυτό είναι. Εγώ να σε βαρεθώ, Τζουτάκι. Σ' αγαπώ, Τζούτι. Σ' αγαπώ τόσο πολύ. Το ξέρω, Χρυσέ μου, μ' αγαπάς. Αλλά το ξένο πράγμα έχει τη γλύκα. Τζούτι! Τι είπα. Έτσι δεν λέτε εσείς οι άντρες? Δεν ξέρω τι λέμε εσείς οι άντρες. Εγώ δεν είπα ποτέ μου τίποτα τέτοιο. Ούτε έκανα ποτέ μου τίποτα. Δεν υπάρχει άλλη γυναίκα στη μέση. Και βέβαια υπάρχει. Δεν έχεις να κοιτάξει το πρόσωπό σου τον καθρέφτη. Αχ, τι έπαθα καλή. Για έλα Χρόνια, να κοιτάξεις το βλέμμα σου. Τώρα που ξεσκεπάστηκαν τα σχέδιά σου. Καζανόβα. Εγώ Καζανόβας. Μα σου λείπουν αυτά. Τώρα τα καταλαβαίνω όλα.
Ώστε λοιπόν γι' αυτό φρόντιζες να έχεις άλλες 2 νύχτες ελεύθερες τη βδομάδα. Εγώ, πότε? Ξεχνάς που ήθελες να με στείλεις σε νυχτερινό σχολείο. Ναι, για να. Σαν δεν τρέπεσαι. Τζούντι μου, Τζούντι μου, παιδάκι μου, το λάθος που κάνεις είναι τρομερό. Ναι. Εγώ να σε απαντήσω εσένα. Απορώ που σου πέρασε μια τέτοια σκέψη από το μυαλό. Μα τι άλλο να σκεφτώ, Χρυσέ μου. Τι άλλο θα μπορούσε να σκεφτεί οποιαδήποτε γυναίκα. Όλα όσα κάνεις τώρα τελευταία είναι τόσο παράξενα. Ναι, έχεις δίκιο, είναι παράξενα, αλλά δεν είναι αυτό που νομίζεις. Τότε ποιο είναι? Τζούντι, Τζούντι μου, μου συμβαίνει κάτι. Αυτό θέλω να μάθω. Εγώ δεν μπορώ να σου το πω αυτό. Δεν πειράζει, Χρυσέ μου. Δεν πειράζει, καταλαβαίνω. Ένιωσου όμως και εσύ θα μετανιώσεις. Σας πού πας? Φεύγω, πάω να ετοιμάσω τις βαλίτσες μου. Δεν ανέχομαι να περάσω κάτω από την ίδια στέγη άλλη μια νύχτα με ένα μυχό. Μουρντάρι. Εγώ μουρντάρις. Σας το δω. Θέλω να σου μιλήσω. Ορίστε, Όχι σε εδώ. ακούω. Όχι εδώ. Στον καναπέ, σε παρακαλώ. Ακούστε να με πεις και μουρντάρι. Τι έπαθες, γιατί φεύγεις? Μήπως μεταχειρίστηκες και τον καναπέ για τα όργια σου? Δεν μεταχειρίστηκα τίποτα, σου λέω, δεν έκανα τίποτα. Ωχ. Κάθισε, Τζούντι, σε παρακαλώ. Λοιπόν. Τζούντι, δεν ήθελα να το μάθεις. Τώρα όμως πρέπει να σου πω όλη την αλήθεια. Δεν θέλω να μείνεις με την εντύπωση πως θα μου δυνατόν εγώ να σου κάνω απιστία. Και μάλιστα τώρα. Στο τέρμα της ζωής μου. Μα τι είναι αυτά που λες, καλέ? Δεν μπορείς να μιλήσεις πιο καθαρά? Άκουσε, Τζούντι, είναι αλήθεια ότι έκανα το παν για να σε ρίξω στην αγκαλιά του Μπέρτ. Ό,τι έκανα όμως το έκανα με εντελώς ανιδιοτελή. Και μπορώ να πω ευγενικό σκοπό. Ήθελα να έχεις κάποιον, παιδί. Να έχω κάποιον? Ναι, Μα τι τρελάθηκες, τι είναι αυτά που λες? Θέλω να πω ότι ήθελα να έχεις κάποιον όταν εγώ θα φύγω. Ώστε τα έχεις κανονίσει λοιπόν, Να φύγεις με την ερωμένη σου. Δεν θα φύγω με καμιά! Θα με φύγουνε! Τζούντι, θυμάσαι που είχες προθέσει εδώ πέρα ο δόκτωρο Μόρις να με εξετάσει και αυτό τον πόνο στο στήθος? Και λοιπόν? Λοιπόν, όταν σου είπα ότι πρόκειται για δυσπεψία, σου είπα ψέματα. Ψέματα? Δηλαδή τι θες να πεις? Δεν ήθελα να το μάθεις. Τι? Πρόκειται να πεθάνω. Ω Θεέ μου, έλα το. Τζορτζ, δεν είναι αλήθεια. Πες μου πως δεν είναι αλήθεια. Δεν έχω παρά μόνο λίγες εβδομάδες ζωή ακόμα. Θεέ μου, όχι Τζορτζ. Μην κλαις, μην κάνεις έτσι, έλα, σήκω στο κεφαλάκι σου. Δεν είναι καλύτερα έτσι παρά να είχα φιλενάδα. Και πάλι κυρίες μου και κύριοι, καλησπέρα σας. Για σας, γιατί εμείς εδώ έχουμε μέρα. Ξημέρωσε προπολού. Είναι η επομένη το πρωί. Δεν θα σας απασχολήσω για πολύ. Βιαστικές προετοιμασίες στο σπίτι των Γκίμπελ. Για ταξίδι. Βαλίτσες ανοιχτές, πουκάμισα, μαντίλια, κάλτσες, φανέλες και... κυρίως ανδρικά. Βιαστικά πηγενέλα. Μανά, χτυπά το τηλέφωνο. Καιρός να πηγαίνω κι εγώ. Θα σας ξαναδώ. Εμπρός. Μάλιστα. Εδώ είναι. Τζούντι! Ναι. Στο τηλέφωνο! Έρχομαι αμέσως. Έρχεται αμέσως. Ευχαριστώ. Ναι. Τι ώρα φεύγει το αεροπλάνο? 5:45, πτήσεις 17. Ναι. Ναι βέβαια. Τα ειστήρια στο όνομα του κυρίου και της κυρίας Τζορτζ Κίμπελ. Σας παρακαλώ, μπορείτε να με πληροφορήσετε κάτι? Νομίζετε ότι μόλις φτάσουμε στο Ρότσεστερ θα βρούμε ταξί στο αεροδρόμιο που θα μας μεταφέρει κατευθείαν στην κλινική Μάιο? Νομίζετε ότι θα βρούμε? Ωραία, εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, Μπέρτ, τα έκλεισα τα ειστήρια. Πολύ ωραία. Είναι τίποτα που μπορώ να κάνω για σένα? Θες να προσπαθήσω πάλι να βρω τον δόκτωρα Μόρις? Όχι, ούτε θέλω να ξανακούσω το όνομά του. Γιατρός να σου πετύχει. Ακούσε εκεί να αγγείλει στον ασθενή του ότι όπου να είναι πεθαίνει. Και ο ανέστητος μετά να πάει στο ψάρεμα, σαν να μην συμβαίνει απολύτως τίποτα. Έλα, ησύχασε, Τζούντι. Πρέπει να σου πω πως έχω μείνει κατάπληκτος με την αποφασιστικότητά σου. Ποτέ δεν το περίμενα από σένα να δείξεις τόσο θάρρος. Σαν πως εγώ το περίμενα. Αλλά όμως που χρειάζεται, Μπέρτ. Δεν μπορώ να δεχθώ ότι η κατάσταση του Τζόρτζ είναι απελπιστική. Θα παλέψω για να τον σώσω, Μπέρτ, ως το τέλος. Είσαι σπάνια κοπέλα, Τζούντι. Αχ, Θεέ μου, και όσο σκέπτομαι ότι τόσα χρόνια μου παραπονιόταν με το δίκιο του, και εγώ η ανέστητη τον έλεγα υποχόνδριο. Μα νιώθω τόσες τύψεις. Κι εγώ το ίδιο. Σε έπαιρνα και βγαίναμε έξω. Χαιρόμουν την κάθε στιγμή μαζί σου, ενώ ο φουκαράς ο Τζόρτζ. Νιώθω πως του φέρθηκα σαν γουρούνι. Έλα τώρα, Μπέρτ, δεν φταίς εσύ.
Δεν ήξερες. Αφού εγώ έφτασα στο σημείο να τον κατηγορήσω ότι έχει φιλενάδα. Ενώ ό,τι κι αν έκανε ήταν τόσο ανιστερόβουλο, τόσο ευγενικό. Ποιος μπορούσε να το φανταστεί ότι υπάρχουν ακόμη άνδρες στην εποχή μας που δεν σκέπτονται παρά μόνο το καλό της γυναίκας τους. Η αλήθεια είναι πως τέτοιοι άνθρωποι σπανίζουν σήμερα. Όταν ο Θεός έφτιαξε τον George Kimball, πέταξε το καλούπι του. Α, ναι, κι εγώ το ίδιο νομίζω. Ας πάω να του πω για τα ειστήρια του αεροπλάνου. Πρέπει να αρχίσει να το παίρνει απόφαση. Γεια σου, Μπούφαλο Μπιλ. Γεια σου, Μπέρτ. Πώς αισθάνεσαι, αγάπη μου? Πισόβαρος. Από τότε που με καθίσατε πάνω σε αυτή τη σακαράκα έχω χάσει την ισορροπία μου. Εγώ. Κάνε υπομονή, αγάπη μου. Σε βάλαμε σε αυτή την πολυθρόνα με τις ρόδες γιατί πρέπει να εξοικονομήσεις τις δυνάμεις σου. Ναι. Μπορεί μόλις φτάσουμε στην κλινική να χρειαστεί να σε χειρουργήσουν αμέσως. Αχ, μαμά. Η Τζούντι έχει δίκιο. Είναι και το ταξίδι με το αεροπλάνο που σίγουρα θα σε εξαντλήσει. Όλο παρηγορητικά λόγια σας, παιδιά, τι να σας πω. Τώρα, αν ρωτάτε για τη γνώμη, νομίζω πως όλη αυτή η ιστορία της κλινικής είναι εντελώς άχρηστη. Όχι, αγάπη μου, τίποτα δεν είναι άχρηστο. Θα εξαντλήσουμε κάθε δυνατότητα. Εν τω μεταξύ όμως, αγάπη μου, θα έχω εξαντληθεί εντελώς εγώ. Και πιο πολύ ακόμα θα έχει εξαντληθεί ο λογαριασμός μας στην τράπεζα. Καλά τώρα, αυτό να μην το σκέπτεσαι. Θα ξοδέψουμε ως και την τελευταία μας πεντάρα, άμα χρειαστεί. Όλα κι όλα. Δεν θέλω να στενοχωριώσετε για χρήματα, ούτε εσύ Τζούντι, ούτε εσύ Τζόρτζ. Αρκετές κοτούρες έχετε. Το νοσοκομείο το κερνάω εγώ. Στην υγειά σου, λεβεντιά μου, ευχαριστώ πολύ. Μπέρτ. Δεν θα μπορούσα να δεχθώ από σένα ούτε ένα σέντ. Τότε, επιτρέψτε μου να σας προσφέρω μια πετρελαιοπηγή. Θα τρελαθείτε στο χρήμα. Τα πρώτα 27,5% πάνε κατευθείαν στην τσέπη σας, αφορολόγητα. Όχι, γεια σε ευχαριστώ πολύ, Μπέρτ. Η Τζούντι έχει δίκιο. Θα τα καταφέρουμε οι δυο μας. Θα τα καταφέρουμε και χωρίς πετρέλαιο. Το καταλαβαίνω και σας θαυμάζω και τους δυο. Και τώρα επιτρέψτε μου να πάω να μαζέψω τα πράγματά μου. Ναι, παιδάκι μου, να πας. Τζόρτζ, Ναι. θες να σε τσουλήσω πουθενά? Όχι, ευχαριστώ πολύ. Θα παρκάρω για λίγο εδώ. Όπως θες, θα σας δω. Θέλεις τίποτα, αγάπη μου? Όχι, μωρό μου. Τζούντι μου, πρέπει να σου πω ότι με έχεις αφήσει κατάπληκτο. Και σένα. Ωραία. Δηλαδή, όλοι σας με θεωρούσατε εντελώς άχρηστη. Όχι, παιδάκι μου, δεν θέλω να πω αυτό άχρηστη, αλλά δεν ξέρω να. Πάντα μου δίνεις την εντύπωση ότι χρειαζόταν ένα στήριγμα. Ήσουν τόσο πολύ γυναίκα, τόσο πολύ θηλυκιά. Και τώρα βλέπω πώς τα βολεύεις και τα καταφέρνεις. Καλύτερα και από δύο δημιουργίες άντρες. Μα απλούστατα, Τζόρτζ, δεν είχε χρειαστεί να ασχοληθώ. Αφού φρόντιζες για όλα εσύ, αγάπη μου. Ναι. Δεν ξέρεις όμως τι κουράγιο είναι αυτό για μένα να σε βλέπω έτσι δυνατή. Θα χρειαστεί ίσως να πάρεις τις άρεστες αποφάσεις. Έλα, Τζόρτζ, σε παρακαλώ, άκουσέ με μια για πάντα. Δεν θα χρειαστεί να πάρω καμία δυσάρεστη απόφαση. Θα πάμε σήμερα στην κλινική και σε λίγες μέρες, το πολύ σε 2 εβδομάδες, θα είσαι εντελώς καλά. Το κατάλαβες? Τζούντι μου, είσαι η πιο καταπληκτική γυναίκα σε όλη την περιοχή της Νέας Υόρκης. Έλα καλέ που είμαι καταπληκτική. Γιατί? Επειδή σε αγαπάω τόσο πολύ. Λοιπόν, αν το ήξερα πως θα έχεις τόσο κουράγιο, θα σου το έλεγα από την πρώτη στιγμή ότι πρόκειται να πεθάνω. Βέβαια, Τζόρτζ, έπρεπε να μου πεις την αλήθεια. Ορκίσουμε ότι δεν θα μου ξανακρύψεις ποτέ τίποτα τέτοιο. Αστορκίζομαι. Αν πρόκειται να ξαναπεθάνω, θα σου το πω αμέσως. Έλα τώρα, Τζόρτζ, σε παρακαλώ, δεν είναι ώρα για αστεία. Αν πάθεις τίποτα, εγώ θα τρελαθώ, θα αυτοκτονήσω. Έλα, μην τα σκέπτεσαι καθόλου αυτά. Να σκέπτεσαι μόνο τις ευτυχισμένες στιγμές που περάσαμε μαζί. Ναι, Τζόρτζ. Περάσαμε πολλές ευτυχισμένες στιγμές. Για σκέψου, 10 ολόκληρα χρόνια. Κι ούτε το κατάλαβα πώς πέρασαν. Μαΐτσο. Και αν υπολογίσουμε και το κολέγιο μας, κάνει 11 χρόνια που γνωριζόμαστε.